Καλημέρα, μωρό μου. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Ταΐζω το μωρό. Έλειψες μου πολλά, έπισες. Μπορείς να φανταστείς πόσο δύσκολο είναι τις νύχτες χωρίς εσένα. Θέλω σε ρε, μωρό μου. Θέλω να σε έχω συνέχεια δάμε. Να σε κρατώ αγκαλιά, να σου κάνω μια ερώτηση συνέχεια. Έλα τώρα, έλα λίγο. Πρέπει να μείνω δάμε, αγαπητοί μου. Ο Λούκας έναν καθόλου καλό. Το ηθικό του πεσμένο στα πατώματα. Πολύ επιθετικός, δεν μπορώ να φύγω. Μια χαρά είναι να τα καταφέρει. Αφού είσαι η κοπέλα τώρα. Άντε, έλα τώρα, έλα λίγο. Μόνο δύο ώρες, please. Πιο μετά, αγαπητοί μου. Να σου πω, μίλησες καθόλου με τη μαμά σου. Πέρασαν δίσα. Νιώθω πάρα πολύ άσχημα. Να με νιώθεις. Που δεν είναι στις ίδιες ενοχές που επάθαμε ό,τι πάθαμε. Συγγνώμη. Sorry, δεν έπρεπε να το πω τούτο. Ίσως να είσαι και δίκιο. Όχι, δεν έχω, δεν έχω. Επειδή είναι τα στοιχεία του χαρακτήρα που με έκανα να σε λατρέψω. Τέλος πάντων, αγάπη μου, θέλω να έρθω να πιάσω το μωρό, να επιθυμίσα το. Γι' αυτόν πέτω του Λούκα, αρκέψα το συνηθίζει. Άντε, έρχομαι. Φυλάκια. Φυλάκια. Να έρθει ο Ανδρέας να πιάσει το μωρό. Για μια μέρα φαντάζομαι. Να μην περπατήσω. Θα γίνω καλά. Και να δείτε τη δύναμή μου. Και εσύ και ο άλλος. Τώρα μια χαρά εκμεταλλεύκεστε την κατάστασή μου. Όμως Έλενα γελά καλύτερα εκείνος που γελά τελευταίος. Μόνο να γίνω καλά. Να περπατώ. Και δεν θα μπορείτε να πλησιάσετε το μωρό ούτε στο ένα μέτρο. Τι απειλή ήταν τούτο τώρα, Λουκά? Τώρα είναι απειλή, μετά θα είναι γεγονός. Και θα κλαίεις. Θα παρακαλάς να σε συγχωρέσω για το κακό που μου έκαμες. Αλλά θα σε συγχωρώ. Εδιάλυσες με παραθύμασαι. Είσαι παράπονο, Λουκά. Μην είσαι αχάριστος. Είμαι κοντά σου, με δαμέ. Δίπλα σου, συμπαραστέκομαι σου. Δεν σου στέρισα το μωρό ούτε μια μέρα. Προσπαθώ να γίνει η καθημερινότητά σου όσο είναι δυνατόν πιο εύκολη. Κάνω το καλύτερο που μπορώ σε ανθρώπινο επίπεδο. Το τι μου κάνεις και το τι μου έκαμες θα το κουβεντιάσουμε έναν την ώρα. Που θα γίνω καλά και θα περπατώ. Γιατί τώρα γίνεσαι πολλά ελαστική με τον εαυτό σου. Που να πας στο θεκιάολο να πάεις. Μα το Θεό, αν το μίσεις να με ξαναβρίσεις, ό,τι έφερω μπροστά μου θα στο σύρωβα στη Κελένα. Τούτο να μείνες να κάνεις. Να μου αποδείξεις ποια είσαι. Μια αλήτησα. Δεν έχεις αγάπη μέσα σου. Πώς θα μπορέσεις να τη δώσεις κιόλας. Μόνο να πιάνεις ξέρεις. Εγώ φταίω. Πίστευκα ότι ενεργούσα για τον καλό και πιάσα το χειρότερο. Είσαι πάρα πολύ άδικος μαζί μου. Και εσύ πολλά λίγο μικρή για να μιλάς. Ούτε που με νοιάζει τι σκέφτεσαι και τι αισθάνεσαι για μένα. Το μόνο που με νοιάζει είναι πόσο να δίκησα τον εαυτό μου. Πόσο να με πρόδωσα, πόσο να με πλήγωσα. Αλλά πειράζει. Θα ανταμυφθώ για τούτο. Γιατί θα μου μείνει το μωρό μου. Η κόρη μου. Γιατί το δικαστήριο θα το κερδίσω. Λούκα, συνέλθε. Το μωρό είναι του Ανδρέα. Κανένα δικαστήριο δεν θα σου το δώσει. Σκάτσε! Μην ξανοίξεις το στόμα σου να δεις κάτι τέτοιο. Δεν θέλω να έχω καμιά σχέση μαζί σου. Πραγματικά ντρέπουμε. Ντρέπουμε για σένα. Και ντρέπουμε και για μένα. Που σε θαύμασα. Που σε είχα και πάνω και ψηλά. Εμείνουμε τα καλύτερα λόγια για σένα. Για να καταλάβω τι. Ότι στην πιο δύσκολη φάση της ζωής μου πρόδωσες με. Ανοίξεις το στόμα σου, πετάσεις μια κοτσάνα και καταστρέφεις τα πάντα. Για ποιον λόγο? Μπορείς να μου πεις για ποιον λόγο? Να σου πω εγώ! Γιατί είσαι συμφεροντολόγα. Γιατί μόνο τον εαυτό σου νοιάζεσαι. Μόνο να καταφέρεις να τον έχεις κοντά σου, τίποτα άλλο σε νοιάζει. Ούτε για μένα, ούτε για το μωρό, ούτε για τίποτα άλλο. Λούκα, πες πάρα πολλά.
Είπες πάρα πολλά, αλλά δεν πρόκειται να σου απαντήσω. Ό,τι ζω να πεις, εγώ θα μείνω δαμέ. Ώσπου να ξανασηκωθείς τα πόθηκια σου. Και δεν θα το μετανιώσω. Γιατί εγώ μοιάζομαι σε. Κι αν καμιά φορά με τσιτώνεις, σου μιλώσω απότομα, ζητώ σου συγγνώμη. Να τη βράσω τη σύρμαμη σου. Θα σε εκδικηθώ. Θα σε κυνηγήσω και θα σε εκδικηθώ με όλες μου τις δυνάμεις. Γιατί τόσο μίσος? Τι σου έκανα? Ένα το βλέπεις το μωρό. Και τη ζωή σου να την ξαναφτιάξεις, Λούκα. Το μόνο μου λάθος ήταν που δέχτηκα να παίξω αυτό το παιχνίδι. Κι άλλαξα γνώμη εξαιτία σου. Να σου θυμίσω τα γεγονότα. Στερεό επιβίτωρος. Ετοίμασα σου μια τσάντα με τα πράγματα της. Εντάξει, το φροντίσα εγώ. Έχω και γάλατα και πάνες και ούλα. Εμείς και φύγαμε. Νιώθεις πάντα καλά, ρε Χριστέ. Παλιάθρωπε, που με ανίσχυρο και δεν μπορώ να σηκωστώ πάνω, σε σπάσω από ξύλο. Όχι καθόλου. Θα προτιμούσα να σου καλά και όρθιος και να παίζαμε ξύλο. Πολλά παραμένω εγώ το μουζό. Πώς ανάνεχτο, Θεέ μου, πώς ανάνεχτο. Πώς ανέχεις, ρε Λούκα? Τι να πρώτο θυμηθώ? Την κόμενα σου τη Λίζα που φτάσει να έρθει ως δαμέ? Ή νομίζεις ότι ένε κατάλαβα ότι κάτι παίζει με την αεροσυνοδόντορα την Πολίνα? Και μπράβο σου, εγώ σέρουμε. Αλλά μην μας το παίζεις και θύμα. Έλεος πια. Το τηλέφωνο. Γιατί που κοντάει να μην ξυπνάει παραπάνω. Πρώτη μέρα στη δουλειά, ρε. Και είμαι χάλια, δεν ξέρω να μην. Χαλάρωσε, ρε φίλε. Ένα αυτού καλύτερε μέρε. Μέσα σε πιάνει ο πανίκο. Τα κοφάνηκε μου πολλά, ρε Ανδρέα. Με στα ωραία τη κατάθλιψη είναι. Με χάλια. Τι έγινε, μάλε. Να μπορεί να γίνει, ρε. Δεν μπορώ να το χωνέψω όλο το πράγμα που συμβαίνει. Έτσι, τη μια μέρα στην άλλη είναι, χάθηκε η δουλειά μου, ο κόπος τόσο χρόνο. Και γύρισα πάλι πίσω στα ίδια, διότι και πριν 10 χρόνια, πάλι σε βιβλίο πολύ να δουλεύκα για να βγάλω τα έξοδα. Και κοντά στα άλλα, ξέρεις πως τη λένε την υπάλληλο δαμέ? Να, προφανώς που το Αθηνά. Μπορώ να πελάνω, εν. Παυλό, η Αθηνά μου λάρωσε. Εν τι είδηση τόσο κάνουν τα δάμε σαν χτες. Είδα τι, και εδρίασα παραπάνω. Και ύστερα, και με τα διλήμματα, ήμουν σπίτι, δεν μπορούσα να ησυχάσω. Δεν ξέρω, ρε Ανδρέα, είμαι πολλά συγχυσμένος. Λαλήσει η Αντριάννα να είπε ψέματα. Είμαι σίγουρος. Οπ. Φιλέ, έκαμε τα κόρη μου, θέλει άλλα μαμπρέα κλείσου. Γεια. Να δούμε πόσες συγγνώμες, πόσες απειλές και πόσες ψευκές να μου πεις σήμερα. Τι θέλεις? Εσένα. Ρε κόλλημα. Γιατί δέχτηκε πείσμα? Γιατί έτσι είναι αγάπη, πείσμα Δανάη. Τι πρέπει να σου πω δηλαδή για να καταλάβεις ότι δεν είναι ότι σε θέλω απλά έτσι. Είμαι αλλού. Ερωτεύτηκα άλλη, προηγήθηκαν άλλοι. Εσύ έχεις πείσμα με αυτή την άλλη και κόλλημα, όχι εγώ για σένα. Η δικιά μου αγάπη είναι γνήσια για σένα. Τι θες να ξαναρχίσω τα χάπια?
Έκανα υπομονή, έλεγα θα περάσει, θα κάνει τον κύκλο του, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Έχει καρφωθεί μέσα στο μυαλό μου, μέσα στην ψυχή μου. Δεν το αντέχω αυτό το βασανιστήριο κάθε βράδυ. Δεν μπορώ χωρίς εσένα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να ασκήσει ψυχολογική βία πάνω μου. Δεν σου φταίω εγώ. Έχω ένα μωρό, Δανάη. Και είμαι ερωτευμένος με τη μαμά του. Η Έλενα δεν είναι απλά μια γκόμενα πλέον. Είναι κάτι παραπάνω. Και παρέθηκα από τότε, γιατί πρέπει να απολογούμε. Δεν σε αντέχω άλλο. Φοβίζεις με η αιμονή σου. Λοιπόν, σίγου φύγε. Τώρα. Καλώς τα δικά μας τα παιδιά. Πήγαν καλά η πρώτη μέρα στη δουλειά. Εντάξει, έτσι εμείς. Ένα άλλο που ακούζει εμένα τώρα. Ανδρέα. Μπορώ, λέει, Ανδρέα. Να περνάνε. Πρέπει να βρω έναν τρόπο να ψαρέψω, να μάθω αν είναι αλήθεια ότι η Αθήνα αυκένει.